Να σας ευχαριστήσω για τη σημερινή σας παρουσία. Για μας είναι πάρα πολύ σπουδαίο και για τα δικά μας δεδομένα θεωρούμε ότι είστε πάρα πολλοί. Για αυτό που τολμήσαμε να κάνουμε, για την διαδρομή, για το ταξίδι που ξεκινήσαμε και όπως λέμε στις συναντήσεις που κάνουμε με τους ανθρώπους που συζητάμε, σημασία έχει το ταξίδι, όπως λέει και ο Καβάφης. Και όπως σημαίνει, σημασία έχει να είναι μακρύ το ταξίδι. Γιατί όταν θα φτάσουμε στην Ιθάκη, τότε ο χρόνος θα έχει παρέλθει. Και εκεί θα πρέπει να κάνουμε τον απολογισμό. Εκεί θα πρέπει να κρυθούμε, να βρεθούμε αντιμέτωποι με τη συνείδησή μας. Τι πράξαμε σε αυτή την κοινωνία. Ποια ήταν η στάση της ζωής μας, ποια ήταν η αποστολή μας, γιατί ήρθαμε, ποιος ήταν ο στόχος μας και τι προσπαθήσαμε να κάνουμε. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, ξεκινήσαμε τον δικό μας αγώνα, μακριά από τα τετριμένα, μακριά από όλα αυτά που γνωρίζαμε μέχρι σήμερα, από τα υποποιημένα. Γι' αυτό και σήμερα δεν εκτιμήσαμε να μην προλογίσει κάποιος. Να τα αλλάξουμε όλα. Να πούμε στη δημιουργική ανατροπή που λέμε εμείς μέσα από τη διαδικασία της αγάπης. Αυτό λοιπόν το ταξίδι το τολμήσαμε. Πιστέψαμε κόντρα σε πολλές αντισότητες. Λυτοί και δεμένοι πέσαν πάνω μας να μας εξωτώσουν. Το διασκεδάσαμε. Το χαρήκαμε. Και νιώσαμε ότι τελικά κάτι κάνουμε εδώ έδαφε. Κάτι σπουδαίο πάει να γίνει, το οποίο ενοχλεί πολύ κόσμο. Ποιον όμως κόσμο? Το κατεστημένο. Αυτούς οι οποίοι την τοπική αυτοδιοίκηση την θεωρούν. Αυτή είναι η διαπίστωσή μας. Προσέξτε. Δυστυχώς, είναι δυστύχημα αυτό που διαπιστώσαμε από αυτό μας το ταξίδι. Θεωρούν την τοπική αυτοδιοίκηση σαν τον χώρο διεκπαιρέωσης των εντολών. Ποιων εντολών? Των κομμάτων που υπηρετούν. Ποιων κομμάτων σήμερα στα σημερινά δεδομένα, με την κρίση την φοβερή την οποία βιώνουμε, τις εντολές της Τρόικας. Δεν κάνουν ούτε καν διαχείριση των τοπικών δεδομένων. Πόσο μάλλον να μιλάμε για αυτοδιοίκηση. Τι είναι λοιπόν αυτοδιοίκηση? Να δώσουμε μια απάντηση σε αυτό το κρίσιμο ερώτημα. Το οποίο δεν το ακούσαμε από κανέναν. Παρότι εμείς φωνάζουμε μήνες, τώρα 3 μήνες, όπου πάμε, παλεύουμε, αγωνιζόμαστε, προσπαθούμε να βάλουμε αυτό το πλαίσιο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Η απάντηση είναι μία, άνθρωπος. Τοπική αυτοδιοίκηση είναι ο άνθρωπος. Γιατί έξω από τον άνθρωπο δεν υφίσταται τίποτα, δεν υπάρχει συνειδητότητα του χώρου, δεν υπάρχει συνειδητότητα της δημιουργίας. Αυτό λοιπόν είναι η τοπική αυτοδιοίκηση. Και τα πάντα θα πρέπει να είναι σε συνάρτηση με τον άνθρωπο. Μη ο άνθρωπος δεν υφίσταται κάτι. Μπήκαν όμως στη διαδικασία διαχρονικά μέχρι σήμερα όλοι αυτοί που κυβέρνησαν, όλοι αυτοί που οραματίζονταν να κυβερνήσουν, που θέλουν να κυβερνήσουν, σε αυτές τις διαδικασίες προσπάθησαν να αναλύσουν ποια είναι η τοπική αυτοδιοίκηση. Και η οποία είναι συνδεδεμένη με τη δημοκρατία. Η δημοκρατία μπορεί να υλοποιηθεί μόνο στην τοπική αυτοδιοίκηση. Οι άλλες εξουσίες, τα άλλα επίπεδα εξουσίας δεν προάγουν την δημοκρατία. Είναι για άλλα πράγματα. Είναι για άλλα κόλπα που λένε. Η αμεσοδημοκρατία υλοποιείται μόνο στην αυτοδιοίκηση. Άρα λοιπόν η δημοκρατία στην Ελλάδα που τη γέννησε έχει όνομα. Και το όνομα αυτής είναι η τοπική αυτοδιοίκηση. Όχι η διοίκηση, η αυτοδιοίκηση. Αυτό λοιπόν είναι το διακύβευμα σε ό,τι αφορά την τοπική αυτοδιοίκηση. Εδώ υλοποιείται η δημοκρατία. Τι μας διδάσκουν οι πρόγονοι μας? Ποια είναι η δημοκρατία για εκείνους που υλοποιούνταν όλο αυτό το πλαίσιο, όλο αυτό το όραμα, αυτή η αγωνία, αυτό το μέσο το οποίο τους έδινε τη δυνατότητα να προάγουν τον πολιτισμό, την καθημερινότητά τους και να δημιουργήσουν αυτή την ξεχωριστή φιλοσοφία πάνω στον οποίο είναι στηριγμένη σήμερα η ανθρωπότητα. Σε έναν από τους πυλώνες που είναι στηριγμένοι. Η μικρή κοινότητα λοιπόν, την οποία σήμερα τα κόμματα που μας υπηρετούν, και πιστέψτε με, δεν έχουμε κάτι με τα κόμματα. Καλοί οργανισμοί χρειάζονται για τα επίπεδα διπλωματίας, της εξουσίας, για τα άλλα παιχνίδια που λένε.
Οι άνθρωποι έχουν σημασία. Αυτοί οι οποίοι συμμετέχουν και τα κομματικά παραμάγαζα, τα οποία έχουν σαρώσει τα πάντα, έχουν εκμηδενήσει αξίες, έχουν συντρίψει προσωπικότητες, προσπαθούν να βελτιώσουν τους πάντες και τα πάντα. Τα κομματικά παραμάγαζα και οι άνθρωποι οι οποίοι λιμένονται την εξουσία και συμπίζονται από την εξουσία. Και δυστυχώς υπάρχουν τέτοιοι και στον χώρο μας. Υπάρχουν και στην Ελασσόνα. Και δίνεται η δυνατότητα σήμερα από τέτοιες διαδικασίες δυστυχώς να ξαναγυρίζουν ειδικότερα και στο παρελθόν τους. Αυτοί οι οποίοι είχαν ταπεινώσει μια ολόκληρη κοινωνία. Αυτό μπορούμε να κάνουμε σήμερα. Αυτή είναι η ρήξη που κάνουν τα 5 διαμάντια. Και μέσα από ποια διαδικασία. Για να λειτουργήσει μια κοινωνία είναι απαραίτητο να υπάρχουν αξίες. Δεν θα σας πούμε ξυπνάρα σήμερα. Δεν θα σας πούμε σπουδαία πράγματα. Θα σας πούμε πράγματα που όλοι γνωρίζετε. Που και τα μικρά παιδιά γνωρίζουν. Αλλά όλοι τα απεμπολούν αυτές τις αξίες. Δεν μας βολεύουν οι αξίες αυτές. Γιατί δεν έχουν τα προσωπικά μας προβλήματα. Γιατί δεν βλέπουμε ότι το μείζον, το γενικό μέσα στο γενικό είναι διαφορετικό. Και αυτό είναι ένα ζήτημα κρίσιμο. Πάμε λοιπόν να ξαναγυρίσουμε λίγο στη μικρή κοινότητα, μέσα από την οποία μας δίδαξαν οι πρόγονοί μας και υλοποιούνταν η πραγματική δημοκρατία στην τοπική αυτοδιοίκηση, στην εκκλησία του Δήμου. Εκεί που λαμβάνονταν οι αποφάσεις στην άμεση δημοκρατία. Αυτό όμως μπορεί να συμβεί σε μια μικρή κοινότητα. Δεν μπορεί να συμβεί στην κλίμακα και στο έδρος που επέβαλαν σήμερα οι δυνάστες και οι εισβολοί στη χώρα μας. Μέσα από τον Καλλικράτη και μέσα από τον Καποδίστρια. Θα τα πούμε στη συνέχεια. Αυτό το μοντέλο το οποίο σήμερα έχουν σε εφαρμογή οι Αμερικανοί, οι ευρωπαϊκές χώρες, οι πολιτισμένες χώρες που λέμε, που βασίζονται πάνω στην αρχαία ελληνική φιλοσοφία, στο μοντέλο ανάπτυξης και διοίκησης των Ελλήνων, που εμείς δυστυχώς το απεμπολίσαμε, το καταργήσαμε. Σε αυτές τις κοινωνίες όμως υπάρχουν αξίες, τις οποίες δυστυχώς το σύστημα και ιδιαίτερα σήμερα μέσα από τα αποπροκάμματα, επιτρέψτε μου την έκφραση, μέσα από τα μέσα τα οποία έχει στη δυνατότητά του, από τους ξεπουλημένους δημοσιογράφους, γιατί το μεγαλύτερο κομμάτι είναι ξεπουλημένο και κάνουν εκδούλες στα αφεντικά τους, έχουν αλωτριώσει τις συνειδήσεις. Και ο πρώτος πυλώνας, το πρωτόλιο κύτταρο της δημοκρατίας ποιο είναι η κοινωνία. Ποια κοινωνία? Η οικογένεια. Γιατί η κοινωνία είναι η οικογένεια. Και εκεί είναι το πρώτο στοιχείο της άμεσης δημοκρατίας. Πού? Στο τραπέζι, το καθημερινό. Το οποίο εμείς σήμερα το ξεχάσαμε. Και πολύ στολιδωρούμε κιόλας. Λίγες είναι οι οικογένειες που κάθονται σήμερα στο κοινό τραπέζι. Εκεί που θα κουβεντιάσουν μετά τον μόχο της ημέρας, εκεί που θα αναλύσουν τα προβλήματα και εκεί που θα λάβουν τις αποφάσεις τους. Αυτή είναι η άμεση δημοκρατία. Και σε επέκταση είναι αυτό που συμβαίνει στην εκκλησία του Δήμου. Που σήμερα στα σημερινά δεδομένα, στο καφενείο, που και αυτό το λιδωρήσαν, που και αυτό θέλουν να το κλείσουν. Πιστέψτε με, αυτοί που κυβερνάνε τον τόπο γνωρίζουν πολύ καλύτερα από όλους μας τι χρειάζεται για να γίνει, για να επιβάλλουν αυτά που θέλουν, για να περάσουν τους σκοπούς τους, για να υλοποιήσουν τα μέτρα τους και να εξοντώσουν κοινωνίες. Ξέρουμε ότι στο καφενείο, στο χωριό, γι' αυτό ερημοποίησαν τα χωριά. Γιατί εκεί υλοποιείται η τοπική αυτοδιοίκηση και εκεί είναι η πραγματική δημοκρατία. Δεν είναι άλλος ο στόχος. Δεν είναι μόνο το οικονομικό κέρδος. Έχουν χρήμα άπειρο αυτοί οι άνθρωποι. Έχουν πολλά δισεκατομμύρια, τρισεκατομμύρια ευρώ, δολάρια. Δεν είναι εκεί το πρόβλημά τους. Το πρόβλημά τους είναι οι ψυχές. Αυτές θέλουν να εγκλωβίσουν, αυτές θέλουν να υποδουλώσουν. Γι' αυτό λοιπόν προσπαθούν να καταργήσουν το μικρό καφενείο. Εκεί που είναι η άμεση δημοκρατία που μαζεύονται οι άνθρωποι μετά από τον μόχο της ημέρας τους και εκεί θα κουβεντιάσουν, εκεί είναι και οι τοπικοί τους άπτες, εκεί είναι η συμβουλή τους, θα πούν τα προβλήματά τους και συλλογικά μέσα από αυτή την κοινωνική διαδικασία ουσιαστικά θα ληφθούν οι αποφάσεις. Και αυτή είναι η συμμετοχή. Αυτή είναι η ουσία. Τι τα κάναμε λοιπόν όλα αυτά εμείς?
τα απεμπολίσαν. Στο όνομα πιανού, του Καποδίστριανε κάποιοι. Και μετά ήταν του Καλλικράτη. Και επιστράτησαν δύο επιφανείς Έλληνες, τον Καποδίστρια και τον Καλλικράτη, για να περάσουν τα άνομα σχέδιά τους. Ξέρετε, στην Ελβετία, που γνωρίζετε οι περισσότεροι, τα καντόνια, μέσα αυτές οι μορφές της τοπικής αυτοδιοίκησης, ήταν σύλληψη του Καποδίστρια. Και με αυτά λειτουργούν, κυβερνάνε τον τόπο τους οι Ελβετοί. Και μέσα από τα δημοψηφίσματα, για τα όρατα ζητήματα τα οποία αφορούν την ιδρύτη κοινότητα. Αυτοί το υλοποιούν, εμείς όχι. Εμάς θελήσαν μέσα από τον Καποδίστρια και τον Καλλικράτη να μας εξαφανίσουν, να μας ισοπεδώσουν. Να μας επιβάλλουν έναν απίστευτο πληρωτισμό. Και όπου ισοπαίδωση, ίσο φασισμός. Εμείς λοιπόν λέμε τα 5 διαμάντια ότι αν μας επιστρεφεί η κοινωνία θα καταργήσουμε τον Καλλικράτη στην πράξη. Δεν μπορούμε να το κάνουμε νομοθετικά, δεν είμαστε βουλευτές. Έτσι. Και βλέπετε και τον ρόλο των βουλευτών. Άλλα λένε όταν έρχονται στις τοπικές κοινωνίες και άλλα ψηφίζουν, άλλα κάνουν. Και πολλές φορές χωρίς να διαβάζουν, χωρίς να γνωρίζουν τι ψηφίζουν. Για άλλους λόγους. Και σήμερα ιδιαίτερα για τα 10.000 που πάνε το μήνα. Δεν λαϊκίζω. Πραγματικότητες θα πούμε. Αυτή λοιπόν έτσι διαμορφώνεται το τοπίο και λέμε ότι θα τον καταργήσουμε τον Καλλικράτη. Πώς θα το κάνουμε αυτό στην πράξη? Εξαναγκάζοντας, αν το θέλετε, το προβλέπει του σημερινός Καλλικράτης. Και αν λειτουργούσε το σύστημα, δεν έχει καταρρεύσει. Γιατί κανένα τοπικό συμβούλιο δεν έχει συνεδριάσει. Και σύμφωνα με τον νόμο θα έπρεπε να έχουν εκπέσει και οι τοπικοί άρχοντες και αυτά τα συμβούλια. Γιατί δεν έχουν λειτουργήσει, δεν έχουν συνεδριάσει. Υπάρχουν σύμβουλοι οι οποίοι δεν παρέστησαν περισσότερες από 3 φορές και σύμφωνα με τον νόμο εκπίπτουν από το αξιωμά τους. Δεν έχει συμβεί όμως τίποτα από όλα αυτά. Δεν μπορεί να συμβεί, θα καταρρεύσει το σύστημα. Έτσι λοιπόν εκεί θα επιβάλλουμε, αν το θέλετε, γιατί η δημοκρατία έχει επιβολή πολλές φορές. Όταν αφορά το κοινωνικό σύνολο και το κοινωνικό καλό. Θα επιβάλλουμε λοιπόν αυτή τη λειτουργία για να μπορούν τα τοπικά συμβούλια να κάνουν τον προϋπολογισμό τους, να τους συντάσσουν τον οικονομικό προϋπολογισμό και το τεχνικό τους πρόγραμμα. Να παίρνουν τα χρήματά τους, αυτά που τους αναλογούν και να τα διαχειρίζονται, να αποφασίζουν αυτοί, να ιεραρχούν τα έργα τους. Και να είναι υπόλογοι και υπεύθυνοι στους πολίτες τους πρώτα και μετά στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν είναι δυνατόν αυτό το δημαρχοκεντρικό σύστημα να λειτουργεί ακόμη και σήμερα. Δεν μπορεί ένας δήμαρχος από την Ελασσόνα να αποφασίζει πότε θα κλείσει μια λακκούβα στο Μεγάλο Ελευθεροχώρι. Δεν μπορεί να αποφασίζει πότε θα φτιάξουμε μια βλάβη στο δίκτυο της σύνδεσης. Είναι αστεία πράγματα αυτά. Δεν λειτουργεί το σύστημα και το βιώνουμε. Ξέρω και κάτι άλλο. Από την περιοδία που κάναμε όλο αυτό το διάστημα, βρεθήκαμε και στο Μεγάλο Ελευθεροχώρι. Είναι ένα άλλο κορυφαίο ζήτημα της τοπικής αυτοδιοίκησης, το οποίο δυστυχώς κανείς δεν το είδε μέχρι σήμερα. Τον ψυχικό δεσμό τον οποίο θα πρέπει να δημιουργήσουμε μεταξύ των πολιτών. Ξέρετε πώς νιώθουν οι μεγαλοελευθεροχωρίτες? Όλες τις εργασίες τους, όλες τις δουλειές τους πάνε και τις εκτελούν, τα κάνουν τα πάντα στον Σοβριζάνο και στην Παρκαδόνα. Δεν νιώθουν ελασσονίτες. Νιώθουν παραπεταμένοι, δεν έχουν ούτε καν τηλέφωνο, δεν έχουν ούτε καν διαδίκτυο. Και αδιαφορούν οι πάντες για αυτούς. Αλλά τοπική αυτοδιοίκηση είναι το ψυχικό δέσιμο των πολιτών. Να νοιάζεται ο μεγαλοελευθεροχωρίτης για τον Λιβαδίτη. Και ο κάλικος της άκρης να νοιάζεται για τον Μεσοχωρίτη. Και αυτό δεν σημαίνει μέσα από τις εργασίες τις οικονομικές. Αυτό είναι τοπική αυτοδιοίκηση το οποίο θα έπρεπε να δούμε. Πώς όμως? Μέσα από ποιες διαδικασίες? Είπαμε προηγούμενα ότι για να λειτουργήσει μια κοινωνία σε αυτά τα πλαίσια, σε αυτές τις αρχές, χρειάζεται να βάλει σε εφαρμογή τις πανανθρώπινες αξίες. Τα 5 διαμάντια που λένε εμείς, που επιλέξαμε, που δεχτήκαμε ένα οδημαπτό ψυχοφαγίας στην αρχή και μας λέγανε το ένα διαμάντι Νοβάρας, τα άλλα 4 πια είναι. Κάναμε αναφορά σε πανανθρώπινες, σε πανάρχες αξίες. Όλοι τις γνωρίζετε. Στην ανιδιοτέλεια, η οποία είναι αναγκαιότητα για μια κοινωνία. Δεν μπορεί να λειτουργήσει διαφορετικά μια κοινωνία. Όταν λοιπόν στο κοινωνικό σύνολο στο οποίο βρισκόμαστε όλοι
αποφασίσουμε να λειτουργούμε με ανιδιοτέλεια, να προσφέρουμε δηλαδή χωρίς να ζητάμε πίσω κάτι, χωρίς να ζητάμε αντάλλαγμα, τότε ο συνάνθρωπος μας σέβεται και δημιουργείται το δεύτερο διαμάντι, ο αλληλοσεβασμός. Όταν δημιουργηθεί αυτό το αίσθημα του αλληλοσεβασμού, στην ανάγκη του και στην ανάγκη μου θα είμαστε δίπλο ένας δίπλα στον άλλον. Το τρίτο διαμάντι, η αλληλεγγύη. Δεν μπορούν να περπατήσουν διαφορετικά οι κοινωνίες, ιδιαίτερα με τα σημερινά δεδομένα. Πώς θα συμβεί όμως αυτό? Μέσα από την αυτενέργεια. Το κάνουμε γιατί το θέλουμε. Το κάνουμε γιατί δεν μας το επιβάλλει κανείς, είναι επιλογή μας. Και όπως έλεγε και ο Ζαν Πολ Σάρτρ, είμαστε οι επιλογές μας. Και όλα αυτά να τα σκεπάζει ποιος? Η αγάπη. Όχι η αγάπη αυτή που θεωρούμε όλοι. Αυτό το όρο σε πράγμα που έχει περάσει στο μυαλό μας. Δεν αγαπάμε σήμερα οι άνθρωποι. Και ξέρετε γιατί δεν αγαπάμε? Γιατί η αγάπη έχει κόστος, όπως έχει η ελευθερία τους. Η αγάπη έχει τεράστιο κόστος. Δεν θέλουμε ποτέ. Είμαστε καλοί στα λόγια. Προχθές γιορτάσαμε την Ανάσταση του Κυρίου και ψήσαμε τον Οβελία μας. Υπήρξαν οικογένειες που δεν είχαν να φάνε. Και κρίνοντας τον εαυτό μου πρώτα απ' όλα, δεν κρίνω κανέναν άλλο, δεν έκανα αυτό που όφιλα να κάνω. Δεν ήμουν συνεπής με τα 5 διαμάντια. Και θα πρέπει να διορθώσω τη στάση μου απέναντι στην κοινωνία. Έπρεπε να φροντίσω στο μέτρο του δυνατού, μέχρι εκεί που μπορούσα, να βοηθήσω να μην πεινάσει κάποιος άνθρωπος. Δεν το έκανα. Και δεν το κάνουμε και συνολικά. Να γιατί δεν αγαπάμε. Αυτά είναι τα 5 διαμάντια. Και αυτή είναι η δικιά μας ουσιαστική πρόταση για να περάσουμε το μήνυμα μες στην κοινωνία. Για να μπορέσει να λειτουργήσει η τοπική αυτοδιοίκηση. Αυτά είναι η τοπική αυτοδιοίκηση. Μην φαντάζεστε ότι είναι τα έργα. Θα μπορούσαμε σήμερα εμείς εδώ να βάλουμε μία λίστα και ένα προτζέκτορα και να σας αναγκάσουμε 1000 έργα. Γνωρίζουμε, πιστέψτε καλύτερα από τον καθένα του Δήμαρχου μας. Και λόγω της ιδιότητάς μου τόσα χρόνια με την εφημερίδα, γνωρίζω καλύτερα τον καθένα πού πονάει ο τόπος και ποιες είναι οι ανάγκες του και ποιες είναι οι απαντήσεις, ποιες είναι οι λύσεις. Θα πούμε κάποιες. Θα ραδιάζουμε μια σειρά ονόματα εδώ πέρα, θα λέγαμε 1000 έργα. Τι έξι έχουν. Για ποιον θα γίνουν τα έργα. Και σε ποιο χρόνο θα γίνουν τα έργα. Αυτό είναι το ζήτημα. Και σε ποιο χρόνο θα γίνουν. Βλέπετε με το φράγμα τι συνέβη. Πριν φτάσουμε όμως εκεί, θα ήθελα να μιλήσουμε να κάνουμε μια μικρή αναφορά, αφού να φύγουμε λίγο από τη φιλοσοφική προσέγγιση την οποία εμείς κάνουμε για την τοπική αυτοδιοίκηση και να ανοιχνεύσουμε λίγο το Δήμο Εδεσσόνας. Γιατί έχουμε ένα δεδομένο το οποίο είναι φοβερό, είναι τρομερό. Σύμφωνα με την Ευρωπαϊκή Ένωση, είμαστε η πρώτη τελευταία χώρα σε φτώχεια. Το αντιλαμβάνεστε? Είμαστε οι πρώτοι τελευταίοι σε φτώχεια, είμαστε πολύ φτωχοί. Ποιος? Ποιος είναι φτωχός? Ο Δήμος Εδεσσόνας. Με μία σειρά συγκριτικά πλεονεκτήματα που είμαστε η περιοχή που έχει τη μεγαλύτερη το κτηνοτροφικό κεφάλαιο στην Ελλάδα. Παράγουμε τη μεγαλύτερη ποσότητα γάλακτος και την καλύτερη ποιότητα. Διαθέτουμε, έχουμε τον Όλυμπο. Λοιπόν, αυτό το μέγιστο κεφάλαιο, το μίζο. Και να τα πιάσουμε ένα-ένα. Να μαθαίνουμε και κάποια πράγματα. Ξέρετε πού είναι ο μεγαλύτερος Απελλώνας? Πιθανόν κάτι που έχετε ακούσει από εμάς. Πιθανόν κάποιοι άλλοι δεν το ακούσατε. Είναι στο Δήμο Εδεσσόνας, είναι στο Δωμένιο. Και όταν τα γεωπολιτικά πανεπιστήμια θέλουν να κάνουν μελέτες, πάνε στο Δωμένιο. Και αν συμπεριλάβουμε και τα στρέμματα που έχουν μπει στην Ηλέα, είμαστε η πρώτη αμυγδαλοπαραγωγός περιοχή στην Ελλάδα. Και όχι μόνο αυτό, παράγουμε και την καλύτερη ποιότητα. Είχαμε ένα γεγονός με έναν αποδομένικο αμυγδαλοπαραγωγό, ο οποίος απευθύνθηκε στην Αβαλίδα Βασιλόπουλος. Είχε ένα άμεσο τόνο. Και του λέει ο Βασιλόπουλος, άρεσε το προϊόν σου, αλλά δεν θα το αγοράσω. Μα γιατί? Γιατί λέω ότι διακινώ τόνους. Τι να του κάνω τον 1,5 τόνο, τον δικό σου? Δεν μπορώ να λειτουργήσω γιατί μου κάνει ζημιά, είναι κορυφαία ποιότητα. Να λοιπόν μια ανάγκη να δημιουργήσουμε την ομάδα παραγωγών. Δημιουργούμε θέσεις εργασίας τώρα. Γιατί όλοι μιλάνε για ανάπτυξη, όλοι μιλάνε για θέσεις εργασίας, αλλά γενικά καόδιστα. Τώρα πιστεύουμε τις θέσεις εργασίας. Δεν είναι έκθεση ιδεών. Η έκθεση θέσεων εργασίας. Πώς λοιπόν μέσα από τις ομάδες παραγωγών που να μπορούν να ζήσουν 500
είναι η κατάντια μας. Δεν έχουμε ένα σπαστήρα στο Δήμο Αλασσόνας. Και πουλάμε, αντί να πουλάμε 8, 10, 12 ευρώ την ψήκα, πουλάμε 1,5 ευρώ. Το αμύγδαλο στην κατάσταση, στη φυσική του κατάσταση. Αυτή είναι η πραγματικότητα, δυστυχώς. Βιώσαμε αυτό το διάστημα κάτι άλλο. Να το μαθαίνουμε γι' αυτό. Δεν σας τα είπε όμως κανείς αυτά. Ούτε οι βουλευτές, ούτε οι υπουργοί. Πού ήταν στο Υπουργείο Γεωργίας και τα λοιπά. Δεν τα γνωρίζουν. Αν δεν τα γνωρίζουν, να πάνε να πνιγούν. Είναι επικίνδυνοι για τον τόπο. Δεν γνωρίζουν ότι το καλύτερο μένει παράγεται στο Δήμο Αλασσόνας. Και πριν από 2 μήνες πήρε βραβείο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί υπάρχουν 32 ελληνικά φυτά, τα οποία προσδίδουν αυτά τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Δεν θα μπορούσαν λοιπόν να ζήσουν άλλες 200 οικογένειες παράγοντας μέλι και διασφαλίζοντας την ποιότητα. Ποιος σας τα είπε αυτά τα στοιχεία? Κανείς. Γιατί μας στέλνουν βλαμμένους. Μας στέλνουν σε κατάσταση υπνώσεως για να μπορούν να κάνουν να υλοποιούν τα άνομα σχέδιά τους. Βιώσαμε όλο αυτό το διάστημα την ανίκεια επίθεση από το Υπουργείο Ανάπτυξης από αυτόν τον άνθρωπο του Χατζηδάκη. Επιτρέψτε μου τους όρους. Και θα το αιτιολογήσω. Επιχείρησαν να μας πείσουν ότι το γάλα των 11 ημερών θα μου πείτε τώρα καλά πώς το λέτε. Για πρωθυπουργός θες να πας για δήμαρχος. Τοπική αυτοδιοίκηση είναι αυτό. Αυτή είναι η τοπική αυτοδιοίκηση. Γι' αυτό θέλουν να μας εγκλωβίσουν σε άλλες λογικές και σε άλλες πρακτικές. Αυτό φοβούνται η δημοκρατία, που είναι μόνο στην τοπική αυτοδιοίκηση. Επιχείρησαν λοιπόν να μας πείσουν ότι το γάλα των 11 ημερών είναι φρέσκο. Αν το ρωτήσετε όλοι τα παιδιά σας, ή τα μωρά που πάνε στο νηπιαγωγείο, θα σας πούνε ότι φρέσκο είναι παράδειγμα το οποίο που κόβησε τη μιλιά. Απλά πράγματα. Το γάλα των 11 ημερών δεν είναι φρέσκο. Το γάλα των 11 ημερών είναι ένα συνοδείωμα χημικών ουσιών, συντηρητικών, τα οποία θα τα βρούμε μπροστά μας. Θα τα πληρώσουμε με την υγεία ιδιαίτερα των παιδιών μας. Γιατί όμως το κάνουμε όλο αυτό? Λέει γιατί μας αγαπάνε. Ποιοι μας αγαπάνε? Οι εισβολείς. Αυτοί οι οποίοι επέτραναν στη χώρα μας με άλλα μέσα, ώστε να έκανε κατοχή το 40, μας υποδούλουσαν οικονομικά και ξεζουμίζουν τον τόπο. Γιατί όμως το κάνανε αυτό? Ακούστε να δείτε. Όλα έχουν ερμηνεία. Το budget, ο μέγεθος των χρημάτων του τζίρου που γίνεται ετήσια από το βόλιο κρέας και τα γάλα είναι 3 δισεκατομμύρια ευρώ. Πολλά χρήματα. Για να αντιλαμβανόμαστε τα μεγέθη, σκεφτείτε ότι για 300.000, για 300 εκατομμύρια ευρώ κόψαν συντάξεις οι άνθρωποι. Επέβαλαν σε ανθρώπους να ζουν στην ανέχεια και στη φτώχεια, γιατί δεν μπορούσαν να λάβουν τα 300 εκατομμύρια. Αυτοί λοιπόν, από 8.500 που ήταν για κερατοπρόφοι, τους συρρήκνωσαν στις 3.500. Και τέλος τώρα θα τους πάσει 1.000. Για να υλοποιηθούν αυτά τα 3 δισεκατομμύρια, ελάχιστοι 5 άνθρωποι στη χώρα. Γι' αυτό λοιπόν κάναμε όλο αυτό. Και δείχνει τάχα μου ότι θα πίνουμε φρέσκο γάλα. Λοιπόν, το έχω ξαναπεί. Δεν υπεραίρομαι, δεν είμαι αλαζόνας. Θα το επαναλάβω και από εδώ. Λέω λοιπόν εγώ ο ταπεινός Απόστολος Βάλλας, σε αυτόν τον άθλιο Χατζηδάκη, σε αυτή τη φοβερή και τρομερή τρόικα και την συγκυβέρνηση της αθλειότητας, πώς θα πιει ο Έλληνας καταναλωτής φθηνό γάλα και πώς θα διπλασιάσει ο γιδοτρόφος παράδειγμα τα χρήματά του, ο ταπεινός Απόστολος από την Ελλαζόν. Πόσο πουλάνε σήμερα οι γιδοτρόφοι το γάλα τους? 56 με 57 λεπτά. Τους προτείνουμε λοιπόν, και αυτό πρέπει να κάνει μια τοπική αυτοδιοίκηση, να εμπνεύσει τους πολίτες, να τους καθοδηγήσει τους πολίτες. Δεν θα γίνει αγοράκος βέβαια. Δεν θα γίνει βιομήχανος. Αλλά να τους δείξει τον δρόμο. Έχει αμέσα η τοπική αυτοδιοίκηση. Και να κάνουμε τι? Και προσέξτε. Όλα αυτά που λέμε τώρα και θα πούμε στη συνέχεια είναι από το χθες. Δεν σας λέμε τίποτα από το μέλλον. Αλλού αυτά έχουν γίνει παντού. Δείτε τι έγινε στην Ανάδρα. Εκεί που υπήρχε ένας ικανός πρόεδρος μαζί με τη σύζυγό του, που αποφάσισαν να αλλάξουν τον τόπο. Και τον άλλαξαν. Γιατί? Και γιατί δεν μπορούσε αυτό να γίνει στην Αλασσόνα, στο Δήμο Αλασσόνας ή στους άλλους Δήμους? Αυτά λοιπόν που λέμε
είναι από το χθες. Και αυτό είναι το κατάγγελμά μας, αυτό είναι το δυστύχημα. Λέμε λοιπόν, προτείνουμε στους γειτοτρόφους να πουλάνε μόνοι τους το γάλα, όπως κάνει το χθες γάλα, οι αγελαδοτρόφοι. Να το πουλάνε 90 λεπτά, 1 ευρώ. Να διπλασιάσουν την τιμή τους. Θα είναι ευχαριστημένοι άνθρωποι. Θα βγάλουν λεφτά. Και ο καταναλωτής να πίνει το γνήσιο το γάλα με όλες τις θρεπτικές ουσίες, παρακαλώ μέσα, και όχι αυτό το νεράκι με τις άσπρες χημικές ουσίες, με 1 ευρώ και 2,39 που έχει μέσα στα σούπερ μάρκετ. Να λοιπόν η απάντηση πώς θα δημιουργήσουμε πλούτο για τους γειτοτρόφους μας, για τους προβατοτρόφους μας. Αλλά απαραίτητη προϋπόθεση για να συμβεί αυτό είναι η δημιουργία των ομάδων παραγωγών. Κανείς δεν θα λύσει τα προβλήματα. Κανένας δήμαρχος δεν μπορεί να λύσει τα προβλήματα κανενός. Εδώ δεν μπορούμε να λύσουμε τα δικά μας πράγματα, τα προσωπικά μας. Συντονισμένα. Μόνο έτσι μπορούμε να λειτουργήσουμε και να απαντήσουμε στις προκλήσεις. Έτσι λοιπόν δημιουργούμε πλούτο. Μας ρωτήσαν στην Κρανιά και με πάει κάποιοι κτηνοτρόφοι μας λένε θα μας κάνετε το μαντρί, τον δρόμο για το μαντρί. Βεβαίως και δικαιούνται οι άνθρωποι να έχουν πρόσβαση στο μαντρί τους. Στην εργασία τους, έχουν δικαίωμα. Και έχει ευθύνη, έχει χρέος και καθήκον η Δημοτική Αρχή, η τοπική αυτοδιοίκηση, να διασφαλίζει αυτούς τους όρους για να είναι και ανταγωνιστικές αυτές οι δυνάμεις. Εμείς τους απαντήσαμε με σοκ και τους είπαμε όχι ρε παιδιά, αν θα γίνουμε δήμαρχοι, δεν θα σας κάνουμε όσο έχει. Γιατί δεν είναι αυτός ο στόχος της τοπικής αυτοδιοίκησης. Ελάτε εδώ τους λένε. Θέλετε να κάνουμε κάτι άλλο καλύτερο. Σαν τι λένε οι άνθρωποι. Έτσι μάθανε. Δεν τους κρίνω. Έτσι μάθανε οι άνθρωποι. Έτσι λειτουργούν. Δεν έχουν άλλα δεδομένα, δεν έχουν άλλα πρότυπα. Πάμε λοιπόν, τους λέμε, να προσπαθήσουμε να φτιάξουμε ένα κτηνοτροφικό πάρκο. Όπως έγινε στην Ανάβα. Είμαστε τόσο πίσω εμείς. Ένα κτηνοτροφικό πάρκο. Για να έχεις άσπατο, να έχεις ρεύμα, να έχεις το νερό σου, να έχεις διασφαλισμένες τις συνθήκες εργασίας και βελτιωμένες και να μπορείς παρακαλώ να τις ανεβάσεις σε επίπεδο επιχειρηματικότητας και μην γελάσετε για να μπορείς να δεις και γυναίκα να παντρευτείς. Γιατί είναι ένα μείζον πρόβλημα γι' αυτό και βλέπετε τι σημαίνει. Παντρεύονται αλλά εδώ μέσα, δεν έχω κάνει τους όρους. Σου αγαπώ, άλλη μου. Βλέπετε όμως τι σημαίνει για την πραγματικότητα. Χωρισμοί, οδυνηρά προβλήματα, οικονομικές παρενέργειες και παιδιά στο πουθενά. Αυτά είναι όμως τοπική αυτοδιοίκηση. Σε αυτά δεν πρέπει να σταθούμε. Και εδώ πρέπει να δώσουμε απαντήσεις. Ποιο είναι όμως το μοντέλο της ανάπτυξης. Είναι οι μεγάλες μονάδες. Όχι, λάθος, μέγα. Είναι η μικρή μονάδα. Και στα χωριά που πάω να αναφέρω ένα συγκεκριμένο παράδειγμα. Δεν μου κάνω διαφήμιση. Δεν έχει ανάγκη από διαφήμιση. Διαφημίζει τον τόπο. Είναι κι άλλοι βέβαια. Αλλά αναφέρω το παράδειγμα του Σάκη του Μινάκου Ιωβίου από την Ιλέα, γιατί είναι ένα ολοκληρωμένο. Τι έκανε λοιπόν αυτό το ασήμαντο αγροτόπεδο πριν 17 χρόνια, που είδε και από ίδια τις καλλιέργειες που είχε κάνει, σου λέει κάτι πρέπει να κάνουμε για να ζήσουμε έτσι το πρέπει. Και επιμορφώθηκε στα πέλια. Και ξεκίνησε με 24 στρέμματα. Και έστησε σήμερα μία κάθετη μονάδα, παράγει το προϊόν του το οποίο είναι κορυφαίο, και αυτό είναι το υπερόπλο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Στη χώρα μας, η ποιότητα. Δεν μπορούμε εμείς να αντιμετωπίσουμε τον οριμαγδό των ποσοτήτων από άλλες βόρειες χώρες που βρέχει συνέχεια για 10 λεπτά και έχουν φορτάρει και τζάμπα εκεί και παράγουν γάλατα. Η ποιότητα είναι το υπερόπλο μας. Ποιος το διασφαλίζει αυτό? Η μικρή οικογενειακή μονάδα. Αυτό έκανε ο Σάκης ο Μινάς. Διασφάλισε την εργασία για την οικογένειά του, εκπαιδεύει τον γιο του πάνω στην εινοποιία, άρα λοιπόν δεν έχουμε ενεργεία. Εξασφάλισε άλλες, δημιούργησε άλλες 2 θέσεις εργασίας ετήσιες και άλλες 3 περιστασιακά. Αυτό είναι το μοντέλο ανάπτυξης της τοπικής αυτοδιοίκησης. Σε αυτό δεν πρέπει να βασιστεί ο Δήμος Ελασσόνας. Δεν μπορούν να λειτουργήσουν σε άλλα επίπεδα. Ο μέσος κρύος στην χώρα μας είναι 25 με 30 στρέμματα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Έτσι μπορούμε να πορευτούμε. Αυτή είναι η τοπική αυτοδιοίκηση. Και πώς θα μπορούμε αυτά τα προϊόντα να τα στηρίξουμε? Δεν τους βραβιούμενες. Δεν είναι αστείο πράγμα σε 840 ειδικέτες παγκόσμια πήρε το πρώτο βραβείο. Επαναλαμβάνω, δεν τον κάνω διαφημίσει. Διαφημίσει τον τόπο Σάκη.
βραβείο. Για φανταστείτε, ακούμε όλοι, έχουμε πέσει στην παγίδα, αυτοπαγιδευτήκαμε, κρασάρι από το Μπορντό. Για σας δεν τώρα, παιδιά. Ποιο είναι το Μπορντό? Είναι μια περιοχή στη θάλασσα. Με ομίγρες, με συννεφιές, ενώ εμείς γνωρίζουμε ότι τα καλά κρασιά πρέπει να είναι ξερικά και να είναι λιώνουν στα ταμέρια και να έχουν ένα υψόμετρο 600-650 μέτρα. Αυτά που έχει Δήμο Σαρανταπόδο, που είναι Δήμο Σαρανταπόδο. Πώς λοιπόν παράγουν οι Γάλλοι καλύτερα κρασιά από εμάς? Να λοιπόν, αυτή είναι η δύναμη του Δήμου Ελασσόν. Και θα πούμε στη συνέχεια. Έχουμε ένα καπνεδοστάσιο εκεί, στο οποίο πληρώσαμε 1,5 δισεκατομμύριο, παλέψαν κάποιοι άνθρωποι, δώσαν την ψυχή τους εκεί για να γίνει. Συγκρούστηκαν και πέτυχαν. Χρήματα δικά μας. Δεν άρχισαν όμως οι Μικαηλίδες, δεν το επέτρεψαν να συμφέρουν να λειτουργήσει. Και αν μπείτε μέσα, θα σας σφίξει το στομάχι. Τα περιτώματα από τα πουλιά, στίβες. Έχουν κλέψει τα πάντα, έχουν λαιλατήσει τα πάντα. Γεννήτριες, μηχανήματα, δεν αφήσαν τίποτα. 18.000 τετραγωνικά μέτρα στεγασμένος χώρος, δηλαδή 18 στρέμματα στεγασμένος χώρος. Και εμείς τον έχουμε αναξιοποίητο, σκουπιδότοπο. Πώς λοιπόν θα μπορούσαμε να τον αξιοποιήσουμε αυτό? Έχουμε τον Σιτοβολώνα, είπα από κάποιο εργοστάσιο, που εκεί είχαμε τον μεγαλύτερο αμπελώνα στα Βαλκάνια. Άλλο ένα μείον για τον Δήμο Ελασσόνας, γιατί επιτρέψαμε να συμβεί λοιπόν αυτή η ίδρυση. Και επιτρέπουμε σήμερα και την άλλη ίδρυ που θέλουν να βάλουν στα χωράφια που παράγουν αγαθά και καρπούς λαμπογιάλια, αυτό που λέγαμε κάποτε. Δεν παράγει ο τόπος, λαμπογιάλια μόνο. Τώρα γίνεται πραγματικότητα. Και το οποίο θα είναι ένα δεύτερο χρηματιστήριο για όσους έχουν φυλακή. Εάν λοιπόν το Σιτοβολώνα αυτό το μετατρέπαμε μέσα από την έμπνευση, από την καθοδήγηση όλων των ανθρώπων που είναι εκεί πέρα, που είναι μέτοχοι, σαν ένα απέραντο θερμοκηπιώνα, να παράγουμε 12 μήνες τον χρόνο ζαρζαβάτια και να μην αγοράζουμε παρακαλώ το κατάτιμά μας του φέτος. Από την Ολλανδία, τι είναι η Ολλανδία, μια φορά στη Θεσσαλία. Με ομίγρες, με βροχές, με συννεφιές. Και τρώμε ντομάτες και αγκούρια από την Ολλανδία. Ποιος? Εμείς οι Έλληνες. Με 364 μέρες το χρόνο ηλιοφάνεια. Εάν λοιπόν εμείς των μελετών μετατρέπαμε σε θερμοκηπιώνα, θα δουλεύαν 12 μήνες τον χρόνο εκατοντάδες άνθρωποι εκεί πέρα. Και θα μεγαλώναν ξανά παιδιά και θα σπουδάσαν ξανά παιδιά. Όπως συνέβαινε με τον Απολώνα. Γιατί λοιπόν δεν το κάνουμε αυτό? Γιατί δεν καθοδηγούμε τον κόσμο σε αυτή τη διαδικασία, σε αυτή την τροπή? Και θα σας πω τώρα και μια πρόταση. Κάποιοι ίσως γελάσουν, γιατί το είχαμε κάνει στο παρελθόν. Ξέρετε, όταν είχαμε κάνει μια προσπάθεια πάλι για ένα ανέλευτο ανεξάρτητο ψηφοδέλτιο με τον Κώστα τον Πρίσμα και είχαμε μιλήσει για σιδηρόδρομους στην Ελασσόνα. Εμείς ξέραμε τι λέγαμε. Αυτά ήταν σχέδια των Ιταλών. Υπήρχαν. Και γιατί υπήρχαν αυτά? Γιατί ο Δήμος της Ελασσόνας γεωστρατηγικά είναι στο κέντρο, είναι ο ομφαλός της χώρας. Συνδέει Βαλκάνια με Μέση Ανατολή, Αφρική, με την υπόλοιπη Ελλάδα. Τα τέμπη είναι τεχνικός ο δρόμος. Και βλέπουν αυτή την αναγκαιότητα για να γίνουν οι οδικοί άξονες, οι σιδηροδρομικοί άξονες. Σας λέω λοιπόν μια πρόταση που δεν είναι, συνήθως έλεγα είναι από το μέλλον, αλλά αυτό θα συμβεί σε λίγα χρόνια, αν δούμε σε αυτή την οργανική διαδικασία την παραγωγική, θα είναι νομοτέλεια, όπως συμβαίνει στην Ιταλία, στην Ισπανία. Δείτε αυτό το εργοστάσιο, για όσους δεν γνωρίζουν, είναι κάποια σιτάκια εκεί φυταμένα, στην πίεση πουθενά. Αυτά το 40 στην κατοχή η Γερμανία εκεί είχαν κατασκευάσει ένα αεροδιάδρομο. Και εκεί προσγειώνονταν μικρά αεροσκάφη. Και αυτή ήταν η κρίκη ελέγχου. Αυτό λοιπόν όταν πούμε σε αυτή την οργανική διαδικασία, επειδή θα υπάρχει αναγκαιότητα τα προϊόντα μας να φτάνουν στις ευρωπαϊκές αγορές σε μία μισή ώρα για να είμαστε ανταγωνιστικοί, για να μπορούμε να πουλάμε, θα μπορεί να επαναλειτουργήσει. Θα μπορούμε να ξεκινήσουμε τις διαδικασίες σε κάποια στιγμή να λειτουργήσει, να είμαστε έτοιμοι. Αυτό είναι το δίκτυο αυτοδιοίκηση. Να προβλέπουμε για αυτό που θα συμβεί και να μην μπαίνουμε στην διαδικασία την οποία βρισκόμαστε τώρα, που αναγκαστικά εμείς είμαστε του σειρμού. Θα πρέπει να συμβούν αυτά που έχουν συμβεί εδώ και χρόνια. Δεν μπορούμε να κάνουμε το άλλο. Δεν
γίνεται ιστορικά. Θα σκεφτούμε όμως σε αυτή την πορεία. Και αυτό θα είναι δυστύχημα για τον τόπο. Αυτές είναι οι πραγματικότητες. Εκεί θα πρέπει να σκεφτεί μια τοπική αυτοδιοίκηση. Και όχι να κουβαλάει τα μπάζα από τις αβές των σπιτιών, όπως συμβαίνει όλες τις τοπικές αυτοδιοίκησεις. Και όχι να βγούμε με τρίπες 10 μέρες πριν τις εκλογές, όπως συμβαίνει όλες τις τοπικές αυτοδιοίκησεις. Δεν θα κρίνω κανέναν. Ούτε τον κύριο Πασχόπουλο θα κρίνω. Κανέναν δεν θα κρίνω. Γιατί εγώ λέω το εξής. Αυτό μπορούν οι άνθρωποι, αυτό κάνουν. Δεν φαντάζομαι να υπάρχει δήμαρχος υποψήφιος που να μπορεί να ονομαστεί κάτι και να μην θέλει να κάνει κάτι για τον τόπο, να συνδέσει το όνομά του με κάτι σπουδαίο. Αυτό όμως αντιλαμβάνονται, αυτό κάνουν. Αλλά αυτό δεν αρκεί για τον τόπο. Δεν είναι αυτό που έχει ανάγκη ο τόπος. Εδώ είναι η διαφορά μας. Και εδώ θα πρέπει να σκύψουμε. Εδώ θα πρέπει να σταθούμε. Για να δούμε κάτι. Σε όλους τους αγώνες αυτά τα χρόνια, όταν κάποιος διεκδικεί, εμείς όταν ξεκινήσαμε να διεκδικήσουμε τον Δήμο Ανασώνας, δεν έγινε από παρθενογέννηση. Ούτε και μην φαντάζεστε ότι είναι στόχος μας όλοι και καλά να γίνουμε δήμαρχοι. Γιατί όποιος θέλει να πει στην ουσία της τοπικής αυτοδιοίκησης, θα πρέπει να προσέξει πάρα πολύ καλά. Θα πρέπει να μετρήσει πολύ τις δυνάμεις του, γιατί το να είσαι δήμαρχος είναι μία κατάσταση, είναι μία ευθύνη βαρύτερη. Σε ποιο επίπεδο είναι η βαρύτερη ευθύνη? Όταν έχεις να αποφασίσεις για τον εαυτό σου, μικρό το κακό. Δεν βαριέσαι αδελφέ, αποφασίζω για μένα. Δεν έστρεψα το τιμόνι από το αυτοκίνητο, έδειξα στο βρεγμό, μικρό το κακό. Όταν αποφασίζω για την οικογένειά μου, μεγάλο το κακό. Όταν αποφασίζω για 30.000 ψυχές, τότε υπάρχει σοβαρό πρόβλημα. Γιατί με τις αποφάσεις τις οποίες μπορεί να λάβω εγώ, το Δημοτικό Συμβούλιο κτλ., το Δημοτικό Συμβούλιο, και θα πούμε και για τον ρόλο του Δημοτικού Συμβουλίου, μπορεί να οδηγήσουμε ανθρώπους σε αυτονενοημένα διαδήματα. Μπορεί να οδηγήσουμε ανθρώπους σε αυτοκτονίες, με λαθεμένες αποφάσεις που θα πάρουμε. Αυτό είναι τοπική αυτοδιοίκηση και αυτό είναι το ουσιαστικό διακύβευμα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Και εδώ θα πρέπει να σταθούν ιδιαίτερα αυτοί που διεκδικούν το Δήμο. Και να μην εξευτελίζουν προσωπικότητες συνειδήσεις. Γιατί πού φτάσαμε σήμερα, για δείτε, με τα τετράμινα, πεντάμινα από τις τελευταίες ημέρες δίνουν και παίρνουν. Τα παιδιά μας, με ένα φορτηγό πτυχία, με μια ταλίκα, εφόδια, προσόντα και καταλήγουν να δουλεύουν στους Δήμους για 4 και 5 μήνες. Και αν είναι και τίποτα μούτρα, επιτρέψτε μου την έκφραση, κάποιοι έξω ιδιαίτερα, κάνουν και άλλα πράγματα. Και βιώνουν τα παιδιά μας στις συνθήκες βιασμού, εκβιασμού, έτσι, και στις ψυχοφαγίες και εξευτελισμού. Αυτό θέλουμε για τα παιδιά μας. Να πάρουν 300 και 400 ευρώ και παρακαλώ μέσα από τις μη κυβερνητικές οργανώσεις. Μια άλλη μάστιγα τεράστια, κρατήστε αυτό που σας λέω. Δημιουργώ εχθρούς τώρα, το ξέρω. Κρατήστε όμως αυτό που σας λέω. Οι μη κυβερνητικές οργανώσεις είναι ο δούριος οίκος για να διαλύσουν, να εκπορτήσουν την τοπική αυτοδιοίκηση. Άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι εκλεγμένοι, μπορεί με τον Γιώργο τον Πασχόπουλο να έχουμε 1000 διαφορές. Μπορεί πολιτικά να σκοτωνόμαστε. Είναι όμως εκλεγμένος. Είναι ο δήμαρχος της πόλης. Δεν μπορεί οποιαδήποτε μη κυβερνητική οργάνωση να αποφασίζει ποιοι θα βολευτούν. Ποιοι θα πάρουν κάποιες θέσεις. Πώς νομιμοποιείται αυτό, με ποιο δικαίωμα? Καταργούν ουσιαστικά την τοπική αυτοδιοίκηση. Και ψάξτε να δείτε από πού χρηματοδοτούν αυτές οι μη κυβερνητικές οργανώσεις. Από τους πρίγκιπες της Ευρώπης. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Για να σταθούμε λίγο, θα πάω από ένα θέμα στο άλλο. Δεν θέλω να κάνω ένα συγκροτημένο λόγο. Δεν θέλω να σας κουράσω. Εγώ θέλω να σας κρατήσω στην τζίτα. Επιτρέψτε. Φωνάζαμε πριν από κάποια χρόνια, γράφαμε μόνοι, απελπιστικά μόνοι, να ανοίξει σύλλογα στην Καλούνα. Μας λιδωρούσαν κάποιοι και μάλιστα οι οποίοι θέλουν να γίνουν και δήμαρχοι στον τόπο. Και μας λένε χαρακτηριστικά, Απόστολε, θα μας φέρεις και θάλασσα, βεβαίως θα φέρουμε και θάλασσα. Θα το επιβάλλουν οι περιστάσεις και αν ο τόπος το χρειάζεται, θα παλέψουμε και για τη θάλασσα. Δεν αντιλαμβάνονταν οι άνθρωποι τη σημαντικότητα αυτό που ήταν σε
το διάστημα εκείνο. Δημιουργούνταν οι δύο οδικοί άξονες, πάνω στους οποίους θα στηθεί όλη η οικονομική ανάπτυξη της χώρας. Ο Παθέ και η Εγνατία. Και εμείς κάναμε αγώνα τότε για να ανοίξει η σύραγγα εκεί, να ενώσουμε τον Παθέ με την Εγνατία. Και τι κάνανε οι άνθρωποι που κυβερνούσαν τον τόπο σε όλα τα επίπεδα. Και βουλευτές και υπουργοί. Επέτρεψαν τον Ε65 που αν θα μπείτε ακόμα μέσα στο Google, είναι χαραγμένος από το Δήμο Λασσόνας. Περνάει από τις καλές εργατικές κατοικίες, υπάρχουν τα ταμπελάκια ακόμα. Και επί η εποχή Σούφα, άλλος άθλος πολιτικός, για να εξασφαλίσει τα ψηφαλάκια του, τι έκανε? Έκανε τις ενέργειες από την πρόεδρος της Βουλής για να πάρει τον Ε65 που κερδίσε. Ακούστε τώρα τι γίνεται με αυτό. Τι θα συνέβη ο Ε65? Θα συνέβη Βαλκάνια, Δυτική Μακεδονία, διαμέσου του λιμανιού του Βόλου με Αφρική, Μέση Ανατολή και Ευρώπη. Τι κάνουν τώρα τα αστροπελέγια της πολιτικής? Πάνε στα Πλεμενά, κατεβαίνουν στην Παναγιά, Τρίκαλα, Καρδίτσα, Λαμία για να ξαναπάνε στον Βόλο. Αυτό αγγίζει τα όρια της εθνικής μειοδοσίας. Γιατί? Για να εξασφαλίσουν κάποια ψηφαλάκια. Και τότε εμείς φόνοι απελπιστικά γράφαμε, φωνάζαμε, λέγαμε, αγωνιζόμασταν. Μας το παίρνουν παιδιά από τον Ε65. Δεν αντιλαμβάνονταν οι άνθρωποι τι κάνουν. Δεν το καταλάβαιναν τι συνέβαινε. Τον χάσαμε. Και ποιο είναι το αποτέλεσμα? Απομονωθήκαμε. Φωνάζαμε χρόνια πριν συμβούν τα γεγονότα με τους Ελληνίδες που θελήσαν σε κάποια σημεία να τους βγάλουν. Προειδοποιούσαμε. Δεν ήμασταν μάντες εμείς. Δεν ήταν ο Απόστολος ιδιοφυΐα, μεγαλοφυΐα. Δεν είχε την επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος. Είχε τις φανέλες των καθηγητών του Πανεπιστημίου. Και αυτά δημοσίευε. Και τι έλεγε ο Απόστολος? Έρχονται. Μας λιτορούσαν τότε πάλι. Και όταν το ζήτημα βγήκε στην επιφάνεια, τρέξαν όλοι. Και φυσικά τρέξαν και αυτοί οι οποίοι είδαν ψητό και σου λένε να υποφεληθούμε. Πάντα δεν υπάρχουν αυτοί. Και εκεί μόνοι είμαστε. Πού ήταν όλοι αυτοί οι οποίοι διεκδικούν το Δήμο και οι οποίοι κυβερνάνε το Δήμο? Ήταν απόντες. Έχουμε ένα άλλο τραγικό περιστατικό, το οποίο βιώσαμε το καλοκαίρι πέρυσι. Με την ΠΑ, προκεχωρημένη αποθήκη πυρομαχικών. Η μεγαλύτερη, αν όχι η μεγαλύτερη, η δεύτερη μετά του Δαμασίου στην Ελλάδα. Έγραφε ο Απόστολος πριν 2 χρόνια, παιδιά προσέξτε, είμαστε σε μια βόμβα ατομική, θα μας ανατινάξουν. Μας λιδωρούσαν πάλι τώρα. Μας κάνει πόλεμο, λέγανε κάποιοι. Είναι αντιπασόκους, έλεγε άλλος. Είναι αντινεοδημοκράτης, έλεγε άλλος. Ό,τι θέλανε έκανε. Συνέβη όμως το γεγονός. Και ευτυχώς έβαλε αυτό στο χέρι του και δεν συνέβη το μοιραίο. Φτάσαμε στο ΣΥΝ 5. Ηχήσαν οι σιρήνες μέσα στις αποθήκες που είχαν το λευκό φόσφορο. Και αναγκάστηκε ο Δήμαρχος να πάρει μια σωστή απόφαση. Και ήμασταν εμείς εκεί πάλι που στηρίξαμε τον Δήμαρχο που ήταν απελπιστικά μόνος. Με ελάχιστους δημοτικούς συμβούλους. Τι κάναμε μια δημοτική συμβούλη? Οι τοπικοί άδρες την κάναμε με λαφρά και λαμπάκια. Φύγανε. Ό,τι έγινε με το βαπόρι. Πνίγηκαν 300 παιδιά και ο καπετάνιος την έκανε. Οι τοπικοί άδρες μένουν στο πόσο τους, τελευταίοι. Και αν χρειαστεί, ανατινάζονται κιόλας. Αυτή είναι η ευρωπαϊκή ερώτηση. Αυτή διαιτητούν καλά ξανά την ψήφο όμως. Τι έγινε για την ΠΑ? Το ξεχάσαμε όλοι. Κι εγώ κι εσείς. Α, εντάξει, ωραία, πέρασε. Ξέρετε τι θα συνέβαινε? Μου το έχει πει, άλλωστε τα είχα ακούσει αν το θυμάσαι να επιτρέψουν την έφραση και στον κύριο Σεκνίδη, που μας έχει προτείνει πάνω στην ιστορικού. Σε ευθεία γραμμή 16 χιλιόμετρα, σύμφωνα με άνθρωπο που υπηρέτησε ένα σαπτυροτεχνουργό και ο οποίος μου είχε στείλει όλα τα στοιχεία και είναι στην εισαγγελία της Λάρισας, σε ευθεία γραμμή στα 16 χιλιόμετρα όλη η περιοχή θα γινόταν γήπεδο. Και ο κίνδυνος αυτός πείσατε και σήμερα να γίνει γήπεδο. Τι κάνουμε για όλα αυτά? Ποια είναι η δική μας η απάντηση? Τι περιμένουμε δηλαδή να ξανασυμβεί? Ξέρετε, η δεύτερη φορά θα είναι μοιραία. Και προσέξτε κάτι, κάθε χρόνο εκεί ψηλά βάζουν φωτιά κάποιοι. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Κάθε χρόνο όμως πυρπολούν τον τόπο. Θα μας το πούμε λίγο στον όλο, για να τεράσει το κεφάλι.
Γιατί ακούω τους πάντες για Όλυμπο μιλάνε. Αλλά από Όλυμπο δεν έχουν ιδέα. Δεν γνωρίζουν οι αφελείς ότι το Ξερολάκι, παράδειγμα, η ομορφότερη περιοχή του Ολύμπου, σε Ελλάδα, Βαλκάνια και Ευρώπη, από τις ομορφότερες, ανήκει διοικητικά στο Δήμο Δασώνας. Προφανώς ο Όλυμπος είναι παγκόσμιο μνημείο, δεν ανήκει σε εμάς. Αλλά ούτε αυτό δεν γνωρίζουν. Να αξιοποιήσουμε, να αναπτύξουμε τον Όλυμπο. Και λάθος ορισμό. Δεν αναπτύσσεται ο Όλυμπος. Αξιοποιείται ο Όλυμπος. Και το δικό μας δόγμα ποιο είναι, γιατί είναι δόγμα ο Όλυμπος. Αξιοποίηση του Όλυμπου με αντικείμενο τον Όλυμπο, αλλά χωρίς τον Όλυμπο δεν τον αγγίζουμε. Πού είναι τα καταφύγια που έπρεπε να γίνουν στον Όλυμπο. Δείτε τι σημαίνει αυτή τη μεριά του χώρου. Ανεβαίνουν κάθε χρόνο 250.000 άνθρωποι. Να το μεταφράσουμε λοιπόν για να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας. 250.000 άνθρωποι ανεβαίνουν στον Όλυμπο. Τι σημαίνει αυτό? Αυτοί πρέπει να ψηφιστούν, να φάνε, να κοιμηθούν, να διασκεδάσουν, να αγοράσουν και κάποια πράγματα. Όποιοι ανεβαίνουν στο βουνό έχουν ανάγκη από μία σούμα. Φασόλια, καβενά κτλ. Τα έλεγα αυτά σε ένα χωριό και μου λέει άλλος, έλα καημένοι με τα φασόλια να ασχοληθούμε. Ξέρετε γιατί μου το είπε αυτό. Γιατί αυτός ήταν μέρος μιας άλλης αμαρτωλής ιστορίας που τραυματίζει ανεπανόρθωτα τον τόπο των επιδοτήσεων. Ξέρετε αυτοί, οι λαμόγια υπάρχουν παντού. Τα λαμόγια τα οποία γνωρίζαν, ήταν σαν πράγματα, τα κομματικά έτσι κι αλλιώς. Είχαν αγοράσει ποσοστό σχεδόν 80, 100, 200 μέχρι 500.000 το χρόνο. Μαύρα. Αφορολόγητα. Αυτοί δεν θέλουν να αλλάξει τίποτα. Γιατί να θέλουν να αλλάξει. Και είπε ο χριστιανός. Έλα καημένοι Απόστολοι τώρα με τα φασόλια να ασχολούμαστε. Ναι, δεν φίλε. Με τα φασόλια. Αυτά τα πράγματα. Εάν λοιπόν εμείς μπορέσουμε να φέρουμε 250.000 ανθρώπους από εδώ, 50 λέω εγώ, που η πρόσβαση είναι ταχύτερη, είναι ασφαλέστερη, να μην σας κουράσουμε αυτά τα πράγματα, να μην σας κάνω την ανάλυση για τον Όλυμπο, θα βρουν χιλιάδες άνθρωποι δουλειά. Εκατοντάδες οικογένειες θα ζουν παράγοντας μόνο φασόλια. Εκατοντάδες οικογένειες θα ζουν παράγοντας μόνο τραχανάδες. Και εκείνες βραστές. Αυτά είναι αναγκαιότητες. Αυτά συμβαίνουν δίπλα μας. Δεν είναι όραμα αυτό που σας πω, είναι αυτό χθες. Και αυτό πρέπει να μας προβληματίσει. Αυτό θα πρέπει να μας συνταράξει να πούμε τι κάνουμε εμείς τόσα χρόνια. Γιατί εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Πέρα από τα καταλήμματα που θα πρέπει να δημιουργηθούν για να κοιμηθούν οι άνθρωποι και όλος αυτός ο πλούτος ο οποίος θα εισρέσει. Γιατί δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Ξέρετε πόσο κοστίζει το πεκορίνο στη Γερμανία. 35 ευρώ. Δεν είναι ανάγκη τα δασώνα να τη φάνε όλα τα παιδιά. Να τη φάνε αυτοί που μπορούν. Δεν είναι ανάγκη το Αρνάκι, Κατσικάκι και Λασσόνας. Δείτε τι συνέβη. Ενώ έχουμε Αρνάκι, Κατσικάκι και Δήμο Λασσόνας, που δεν άκουσα αυτό που δεν έχει συμβεί, δεν έχουμε κάνει παρά με την ενέργεια. Γιατί? Τι πρέπει δηλαδή να έχουμε σε αυτόν τον τόπο για να ζήσουμε. Ξέρετε πόσο πάνε τα κρέατα αυτά στην Ευρώπη. 15 και 16 ευρώ. Εάν συστήναμε μια επιχείρηση ήδη κτηνοτρόφη, η ομάδα παραγωγών, θα παρακαλούσαν να πουλάνε κρέατα στο εξωτερικό παρά να παράγουν γάλα. Αυτά είναι όμως τοπική αυτοδιοίκηση. Ασχολήθηκε ποτέ κανείς με αυτά? Όχι. Αυτά τα αφήνουμε στον αυτόματο πιλότο. Για να μεριμνούμε, για να την βάζουμε. Για να ενοποιούμε τις αποφάσεις των κομμάτων, των ημετέρων. Αυτή είναι η πρακτική που συμβαίνει δυστυχώς σήμερα στη χώρα, εκτός από εξαιρέσεις. Να λοιπόν πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας. Γιατί δεν το κάνουμε. Αναρωτηθείτε όλοι, εγώ σας βάζω ένα ερώτημα σε όλους. Θα πάτε να ψηφίσετε αύριο μετά. Και οι περισσότεροι θα πάτε να ψηφίσετε κομματικά. Έχουμε δει περίεργα πράγματα σε αυτό το διάστημα. Άνθρωποι οι οποίοι ήρθαν παράδειγμα τη σημερινή ηγεσία ή το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας έχουν ξαναπεί στο Μανδρί. Και λες καλά ρε παιδιά, είναι δυνατόν. Εμάς τα κόμματα, το δικό μας συνδυασμό, 5 ολόκληρα τοπικά συμβούλια, 5-30 ανθρώπους, μας τους πήραν άφθονους. Με εκβιασμούς και απειλές και είμαστε μπροστά, τα ακούμε. Από τις υψηλές ηγεσίες των κομμάτων και από τους υπουργούς. Με εκβιασμούς, πρόστιχους. Μας κλέψαν, μας τους πήραν.
10.000 το τελευταίο κοστολόγιο. Εντάξει, δηλαδή, αλλά από ό,τι γνωρίζω να πούμε είναι εποχές δύσκολες. Τις προάλλες είχα εκβιάσει όλους τους υποψηφίους για να αποσυρθώ και να μου δώσουν χρήματα. Μέχρι και το φαρμακείο μου κάναν κουβέντα. Αυτό δεν είναι φαρμακείο, είναι τρόμοι. Ότι δεν έχω χρήματα κάνουν κουβέντα. Τους θεωρώ λοιπόν αυτούς. Βέβαια, την μια μεριά μου άρεσε αυτό, γιατί είχα και μια, ξέρετε, είχα και μια, ας πούμε έτσι, ένα ερώτημα. Εσύ Απόστολε, τι είναι δυνατόν να υπάρχει μια αντίδραση να συμφωνούμε όλοι. Και οι γόνοι παρακαλώ, που έχουν πει καλά στο τυπάκι, οι γόνοι κάποιων οικονομικών συμφερόντων τι έκαναν, ανησύχαν παράδειγμα για το γάλα. Τι είναι αυτά που λέει ο Βάλλας τώρα για τους γιδοτρόφους. Πώς είναι αυτά που λέει ο Βάλλας για τους γιδοτρόφους. Αυτό που σημαίνει, δεν λέει κάτι άλλο. Αλλά δεν έχει κάτι για τον κύριο Γαλίτη. Τι γίνανε όλα αυτά τα χρόνια, τι έγινε όλα αυτά τα χρόνια για τον κύριο Γαλίτη. Απολύτως τίποτα. Γίνονται τα τρόγαλα. Για να σας πω και κάτι άλλο. Δεν θα βγάλουμε τα λόγια πράγματα έξω από το λόγο. Αν κατεβείτε στα Βοδιανά, βεβαίως και κάνουμε τις βιομηχανίες, θα λέγουμε τις εργασίες. Συνεργόμαστε. Με κανόνες όμως τις αξίες. Δεν μπορεί να κάνει ο καθένας ό,τι θέλει. Αν κατεβείτε στα Βοδιανά, σε έναν τόπο ευλογημένο πριν από λίγα χρόνια, υπάρχουν αναπλήσοντα ύδατα. Και έχει δημιουργηθεί ένας υδροβιότοπος εκεί, μια μικρή λιμνούλα. Και τι έγινε, ένας αντιδήμαρχος, μάλιστα του περιβάλλοντος. Έριξε τα ρήματα του δικάστη. Και λες καλά εδώ. Δεν σας φτάνει που καταστρέψετε το ποτάμι. Και τι είναι το ποτάμι, βέβαια, για να το πω. Πού έχουν αναπτυχθεί οι πολιτισμοί ανά τους αιώνες και σε όλο τον κόσμο. Γύρω από τα ποτάμια, πηγή ζωής. Εμείς τι το κάνουμε το ποτάμι τόσο λόγο, το καταστρέφουμε. Γιατί. Και γιατί η επιλογή αυτή να καταστρέψουμε και τον υδροβιότοπο. Για να ενημοποιήσουμε την περιοχή και να δημιουργήσουμε άλλα που έχει πέρα. Αυτό όμως έχει συνέπειες και για την υγεία των κατοίκων. Για να πούμε λίγα. Θα δούμε όλοι να σας πούνε για τη σχολεία. Ακόμα και αυτοί οι οποίοι κυβέρνησαν και κλείσαν τα σχολεία. Ακόμα και αυτοί οι οποίοι πλαστογράφησαν τις υπογραφές γονέων και κηδεμόνων και στείλαν στην Χριστοφιλοπούλου, παρακαλώ, μας το ομολογήσαν άνθρωποι από την Ολυμπιάδα. Μας πλαστογράφησαν λέει τις υπογραφές. Τους ρωτήσαμε βέβαια. Γιατί δεν τους πήγαμε στον εισαγγελέα. Και κλείσαν τα σχολεία και ήθελαν με τη συνέντευξη των κατοίκων. Πού ήταν όλοι αυτοί που ζητάνε σήμερα την ψήφο σας. Απόντες. Εμείς ήμασταν παρόντες. Εμείς δίναμε τη μάχη. Και πάνε σήμερα στα χωριά. Αυτό είναι λαϊκισμός. Λαϊκισμός είναι το ψέμα. Και λένε τι λένε, θα σας ανοίξουν τα σχολεία. Ακούστε να λέτε. Ήμασταν στη Μηλέα, στη Φαρμάκη. Κουβεντιάσαμε με κάποιους ελάχιστους κέντρους. 5 άνθρωποι μείναν εκεί. Τι μάθαμε να ρωτάει κάποιος. Απόστολε, αν τα παίρνετε για μάθημα εγώ στην εξουσία, τι θα κάνετε για μας, τίποτα τους λέει. Απολύτως. Μα, σοκάρες, ήταν επιλογή μας, δεν θέλετε να τους σοκάρουμε. Τι θέλετε να σας κάνουμε, σχολείο, δεν υπάρχει παιδί, δεν ακούει τηλεφωνούλα. Τι να σας κάνουμε, κέντρο υγείας, 5 μήνες και θα πεθάνετε σε λίγο. Ελάτε εδώ τους λέω. Επειδή εμείς τον αγαπάμε αυτό. Να τον μετατρέψουμε σε έναν απέραντο μιλεώνα. Γιατί σε έναν απέραντο μιλεώνα. Και αυτό δεν θα σας το πει κανείς. Γιατί έχει 650 μέτρα υψόμετρο, γιατί είναι αυτή η γεωστρατηγική θέση της περιοχής η καταλληλότερη και παράγει τα καλύτερα μήλα στην Ελλάδα. Και τα μεγάλα σούπερ μάρκετ, τα πολυκαταστήματα πουλούν αυτά τα μήλα, μήλο και συσκευασία. Και οι άνθρωποι που ασχολούνται με αυτό αποκτούν πλούτο, πλουτίζουν, βγάζουν λεφτά, ζουν μια αξιοπρέπεια. Εάν λοιπόν θέλετε να ξανανοίξουμε τα σχολεία, να ξανακάνουμε έναν απέραντο μιλεώνα αυτή την περιοχή. Ή να πάμε στον Δήμο Ποταμιάς, που έχουμε μια άλλη αθλειότητα, καβάκια, λεύκες, εκεί που τα νερά ρέουν άφρονα, που θα μπορούσαν να μπουν αποδεδειγμένα μήλα και να παράγουμε τα καλύτερα μήλα στην Ελλάδα. Τα καλύτερα κλάδια στην Ελλάδα. Γιατί δεν μένουμε σε αυτή τη διαδικασία, γιατί δεν γνωρίζουν. Και η τοπική αυτοδιοίκηση εδώ έχει ευθύνη και εδώ πρέπει να παρέμβει. Να κατευθύνει τον κόσμο. Γιατί από πού να γνωρίζει ο αγρότης τώρα τι που θα πρέπει να βάλει τα κλάδια του. Γεωπόνος είναι, επιστήμονας είναι. Ποιος είναι ο ρόλος της
Δεν παίρνουμε δυστυχώς, γιατί δεν υπάρχει γνώση. Και γι' αυτό δεν κρίνουμε κανένα. Αλλά θα είμαστε συνυπεύθυνοι όλοι μας. Για τις επιλογές μας. Και επαναλαμβάνω, είμαστε οι επιλογές μας. Πριν κάνω το τελικό έτσι κλείσιμο, μία έκκληση που θέλουμε να κάνουμε, θέλω να σταθώ λίγο στα νερά. Θα μπορούσαμε να πούμε και άλλα πράγματα, αλλά δεν θέλω όμως να σπουδάσω. Τι συνέβη με τα νερά? Αυξήθηκε η τιμή του νερού 5 φορές. Όταν το εισόδημα του Έλληνα πολίτη έχει μειωθεί έως 70 και 80%, στην Αναστόνα έχουμε το οξύμορο να αυξάνεται 5 φορές πάνω. Και να πάνε λογαριασμοί σε οικογένειες, σε γεροντάκια, στους πατεράδες, στους γονείς μας δηλαδή, που παίρνουν 360 και 400 ευρώ σύνταξη, με 100 και 150 ευρώ να πληρώσουν τα νερά. Γιατί? Ξέρετε γιατί? Γιατί υπάρχουν αρκετοί άνθρωποι που χρωστάνε πολλά χιλιάδες από ευρώ. Υπάρχει άνθρωπος που χρωστάει 80.000 ευρώ στα νερά. Δεν ρωτώ. Και γιατί τον αφήσαμε να τα χρωστάει αυτά τα χρήματα? Πιστεύει κανείς τα αλήθεια ότι αυτός θα δώσει 80.000? Όχι. Αυτά τα 80.000 όμως κάποιος θα τα πληρώσει και τα πληρώνουμε εμείς. Θα σας πούνε, λένε, το 80% είναι νόμος του κράτους. Και πολύ είναι νόμος του κράτους. Δεν θα τους αντιπαλέψουμε. Αν μας υποθέσουμε ότι είναι νόμος του κράτους, δηλαδή δεν τον αντιπαλεύουμε, εντάξει, να πάει στα κομμάτια. Έχουμε την εναλλακτική. Πόσο κοστίζει σήμερα το κηλικό? 70 λεπτά. Η απόφαση για το κόστος του κηλικού αφορά το Δημοτικό Συμβούλιο. Εμείς λοιπόν κάνουμε την πρόταση στα 5 διαμάντια να πάμε το κηλικό στα 3, στο 1, στα 2, στα 7, στα 8, στα 10 λεπτά. Να το συζητήσουμε, να συμφωνήσουμε σαν κοινωνία και να πούμε ότι όλα τα νοικοκυριά για την απαραίτητη ποσότητα τα κηλικά, 60, 70, 80 πόσα θα συμφωνήσουμε, θα πληρώνουν από 15 ευρώ κάθε μήνα. Και αυτά τα 15 θα τα πάρουμε, κανείς δεν θα μας κατηγορήσει. Και για αυτούς που δεν θα μπορούν να πληρώσουν, να συμφωνήσουμε και για αυτούς. Δεν έχει έναν διαφοβάται μια κοινωνία οργανωμένη. Αν κάποιοι συμπολίτες μας για αυτοί λόγους δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν, θα τους καλύψει η κοινωνία. Γιατί λοιπόν δεν το κάνουμε? Τους το προτείναμε να το κάνουν τώρα και προεκλογικά. Γιατί πρέπει να ανακουφιστεί ο κόσμος. Και ας ξαναγίνουν δήμαρχοι γι' αυτό. Αρκεί να ανακουφιστεί ο κόσμος, να δώσουμε λύσεις και απαντήσεις. Γιατί δεν είναι? Εμένα μου μπαίνουν σκέψεις στο πίσω μέρος του κεφαλιού μου. Μήπως θέλουμε να ξεπουλήσουμε τα νερά στους ιδιώτες? Εξιδίωρο. Σε άλλες πόλεις, στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, τα ξεπούλησαν τα νερά. Σας λέω τώρα λοιπόν το εξής σκηνικό. Για να αντιλαμβανόμαστε τι γίνεται. Ο Αποστόλης του Βάρας έχει καρδιά από το νερό. Και δεν γουστάρει τον Κώστα το πείσμα, γιατί δεν τον πλήρωσε στον λογαριασμό μια μέρας και του δίνει τα νερά. Τι είναι το νερό? Εμπόρευμα ή θείο αγαθό? Είναι αγαθό. Ποιος λοιπόν το έχει εμπορευματοποιήσει? Και αν είναι δυνατόν αυτό να συμβαίνει στα πλαίσια της δίθεν τοπικής αυτοδιοίκησης. Αυτά είναι επικίνδυνα. Και προϊονίζουν για το Δήμο μας καταστάσεις αλότριες. Καταστάσεις που θα τις βρούμε μπροστά μας. Και θα μείνουμε άφωνοι με αυτά που θα συμβούν. Με αυτά που θα αντιμετωπίσουμε. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Θέλω μονάχα να πω το εξής. Εγώ καλώ όλους τους συναδέλφους και όλα τα κομματικά παραμάγαζα, γιατί εδώ γνωριζόμαστε όλοι και γνωριζόμαστε πάρα πολύ καλά. Και αν θέλετε, επιτρέψουμε και τον όρο και τους βρικόλαγες του παρελθόντος, οι οποίοι δηλητηριάζουν την κοινωνία με τις συκοφαντίες και να γνωρίζουν ότι χειρότερος άνθρωπος από το συκοφάντη δεν υπάρχει. Δεν έχει καμία αξία αν κάποιος κερδίσει τις εκλογές με αυτά τα μέσα. Δεν είναι το ζητούμενο, δεν είναι αυτός ο σκοπός. Πιστέψτε με, όταν έκανα την ομιλία στην πλατεία Εθνικής Αντίστασης, για μένα το μεγαλύτερο δώρο και σταματώ, γιατί δεν είναι ενδιαφέρον να θα γίνει ο Δήμαρχος. Και δεν είναι και το
ήταν μια κίνηση του κ. Γιώργου Καβουράση. Ενός συμπαρήγγελου ανθρώπου, ενός ανθρώπου που είναι κινητή βιβλιοθήκη, που είναι ένα κεφάλαιο για το Δήμο Ελασσόνας, που και η φυσική του βιβλιοθήκη είναι μεγαλύτερη από τη βιβλιοθήκη του Δήμου Ελασσόνας, η οποία είναι εγκαταλελειμμένη. Και αυτό καταδεικνύει και το επίπεδο πολιτισμού, αν το θέλετε, και των ανθρώπων που είναι υπεύθυνοι για τη βιβλιοθήκη και πώς αντιμετωπίζουμε τη γνώση, τα γράμματα, τον πολιτισμό. Αυτή είναι η κατάνοια μας, η βιτρίνα, η εικόνα αυτή είναι. Όταν ήρθε λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, συγκινημένος, και είπε δύο κουβέντες για τον Απόστολο μετά την ομιλία. Για μένα η μεγαλύτερη ανταμοιβή σε αυτή μου την προεκλογική εκστρατεία, σε αυτό το ταξίδι, αν το θέλετε, ήταν αυτή η κίνηση. Αυτό θα μου μείνει στην ιστορία αυτή. Και αυτό θα μνημονεύω. Αυτό είναι το καταστάλαγμα, το απόσταγμα. Το γεγονός ότι μια ψυχή που διαδραμάτισε σοβαρό ρόλο στα δρόμενα του τόπου, τον άνοιξε ο λόγος μας από τα 5 διαμάντια. Άνοιξε την ψυχή του. Αυτό είναι το δικό μας μήνυμα. Και δεν είναι η εργολαγνία. Έχουμε ένα πρόβλημα. Και τι δεν μας έχουμε, γιατί δεν θα κάνουμε συνδυασμό και τα λοιπά. Πιθανόν να μην το συγκροτήσουμε τον συνδυασμό. Παλεύουμε μέχρι την τελευταία στιγμή. Φτάσαν κάποιοι στο χωρό επίπεδο να πούν, ας πούμε, που Βάλλας κάνει τη συζήτηση αυτή, τη συζήτηση πρώτα τελευταία μέρα, για να απαγορεύσει κάποιος να πάει σε άλλους συνδυασμούς, αν θέλουν και αν δεν κάνουν τον συνδυασμό. Μα οι άνθρωποι που είναι στα 5 διαμάντια είναι απόλυτα ελεύθεροι. Αυτοπροσδιορίζονται και αυτενεργούν. Δεν μπορεί να είναι διαφορετικά. Όχι γιατί δεν θα θέλει η νέα δημοτική που θα προκύψει, όποια και να είναι. Γιατί δεν αντιλαμβάνεται την τοπική αυτοδιοίκηση στο επίπεδο που την τοποθετούμε. Την αντιλαμβάνεται σαν σειρά έργων. Την αντιλαμβάνεται σαν σειρά αρρωσπετιών. Γι' αυτό δεν θα πετύχει. Γι' αυτό δεν θα γίνει τίποτα. Και μετά από 5 χρόνια θα ξαναλέμε τα ίδια. Πόσοι όμως, οι περισσότεροι από εμάς, τι θα συμβεί με τους περισσότερους από εμάς, θα γίνουμε εσωτερικοί μετανάστες. Γιατί θα φύγουν τα παιδιά μας. Θα πάνε να βρουν δουλειές αλλού. Και όπως συμβαίνει με μια σειρά ανθρώπους, όλο τον κόπο που κάναν τον αγώνα στη ζωή τους, θα γίνει ρεμαδιό. Φωλές από καρακάξες. Γιατί ο ένας θα τρέχει στην Αλεξανδρούπολη και άλλος στην Κρήτη για να βοηθήσουν τα παιδιά τους. Αυτό θέλουμε αλήθεια για τον τόπο μας. Ή να δημιουργήσουμε τις συνθήκες εκείνες που θα επιτρέψουν στα παιδιά μας, όπως κάναν στην Ανάβρα, που ξαναγύρισε ο κόσμος όλος και δεν χωρούσαν οι άνθρωποι εκεί πέρα. Να ζήσουν στον τόπο τους τα παιδιά μας. Να προκόψουν εδώ, να τα βλέπουμε να προκόπουν και να τα βοηθάνε. Κλείνοντας λοιπόν, κάνουμε επαναλαμβάνω αυτή την έκκληση. Όσοι νομίζουν ότι αξίζει ο κόπος, μένουν 2 μέρες ακόμα. Δεν θα μπούμε σε άλλη διαδικασία. Επαναλαμβάνω, δεν είναι, θα μπορούσαμε να μαζέψουμε 80 ανθρώπους. Δεν θέλουμε έτσι. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Θέλουμε εθελοντές. Γιατί αν δεν είναι εθελοντές, θα αποτύχουμε παταγωδώς. Και δεν θέλουμε να καταγραφεί στην ιστορία ότι τα 5 διαμάντια ήταν μία από τα ίδια. Θέλουμε να είμαστε διαφορετικοί. Σε αυτή την κατεύθυνση που σας ανέλησα προηγούμενα. Ευχαριστώ πολύ. Αν υπάρχει κάποια ερώτηση και εμείς μπαίνουμε και στη διαδικασία, και αν κάποιος νομίζει ότι θέλει να ρωτήσει, να απαντήσουμε σε κάτι, πολύ ευχαριστώ. Τουαλέτα, ακούστε τώρα κάτι που είπε το Ρόδο. Τουαλέτα, παράδειγμα. Έχουμε την καλύτερη αίθουσα στην περιφέρεια. Έρχονται εδώ πέρα άνθρωποι, καλλιτέχνες, επιστήμονες, γίνονται ημερίδες, γίνονται θεατρικές παραστάσεις και όταν θα χρειαστεί να πάνε για την ανάγκη τους, πάνε στο ποτάμι. Δεν υπάρχει τουαλέτα εδώ. Εντάξει.